Η διακίνηση και εμπορία ανθρώπων, human trafficking, είναι ένα είδος βίας. Λαμβάνει χώρα τόσο σε κρατικό αλλά και σε διακρατικό επίπεδο. Εμπλέκει ένα μεγάλο αριθμό προσώπων και διεθνών εγκληματικών δικτύων. Αποτελεί ένα φαινόμενο το οποίο αναπτύσσεται ραγδαία και λαμβάνει ανησυχητικές διαστάσεις παγκοσμίως. Το τράφικινγκ αποφέρει στους εμπλεκόμενους τεράστιες πρακτικά κέρδη με μικρό ρίσκο. Τα θύματα μπορεί να είναι γυναίκες και παιδιά, αλλά και άντρες. Λόγω ευαλωτότητας όμως, το μεγαλύτερο ποσοστό θυματοποίησης αφορά τις γυναίκες και τα παιδιά. Είναι ένα σοβαρό έγκλημα που περιλαμβάνει την παραβίαση των βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων και πρέπει να αντιμετωπιστεί άμεσα. Συμμετέχουμε λοιπόν στη μεγάλη άσκηση κατά της εμπορίας και εκμετάλλευσης ανθρώπων Μέδουσα 2022 που οργανώνει το Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου υπό την υποπτία της Υφυπουργού κυρίας Βούλτεψη. Ενώνουμε τις φωνές μας και λέμε: σπάσε την αλυσίδα, σπάσε τη σιωπή τώρα.